κυπέλλου. Το μάτς ήταν δύσκολο. Είχε πολύ... Ήταν λίγο περίεργο για εμάς τουλάχιστον, δεν ξέρω για ομάδα του Φενέκου πώς θα αντιμετωπίσει, πώς θα αντιμετώπισε. Εμείς τουλάχιστον στο στόχο που είχαμε μείναμε μέσα, το κυνηγήσαμε μέχρι το τέλος ευτυχώς. Εντάξει, ήμασταν πάρα πολύ άσχημοι και εμείς στην επίθεση από τα σουτ, δεν βοηθήκαμε καθόλου την περιφέρεια. Παρ' όλα αυτά ήμασταν κοντά, το κυνηγήσαμε, αλλά δεν μας έκατσε. Ωστόσο, όντως το παιχνίδι του σημερινού πραγματικά το ευχαριστήθηκα, όπως και το χθεσινό, το προχθεσινό μάλλον. Ήταν για μένα τουλάχιστον προσωπικά και από ό,τι μπορώ να καταλάβω και από όλη την ομάδα που έψαξε στα δύο παιχνίδια, το απολαύσαμε και οι δύο, όλες οι συμπαικτριές μου και φαντάζομαι και όλες οι ομάδες. Λοιπόν, ήταν ένα πολύ κρίσιμο παιχνίδι γενικά. Καμία σχέση με τις παίκτες του αθλήματος με τις παίκτες του κυπέλλου. Πολύ καλύτερες. Εννοείται πως είχαμε και εμείς άγχος. Δεν έχει σημασία τι έχει κάνει ο Αθηναϊκός και έχει καταφέρει γενικά τα ρεκόρ και όλα αυτά. Ένα παιχνίδι είναι πάντα ένα παιχνίδι και είχαμε άγχος. Εντάξει, συγχαρητήρια στις περίδες που μπορέσανε και κοντράρανε αποκλειστικά και μόνο γιατί δεν έχουν το ρόστερ που έχουμε εμείς. Από εκεί πέρα χαίρομαι που κάναμε το τριπί. Συγχαρητήρια στις παίκτριές μου, στο προπονητικό team, σε όλους. Πάμε για άλλο. Κάποια ερώτηση, θα ρωτήσω. Δεν μπορώ να ρωτήσω κάτι. Είναι αυτό που είπα πριν. Μέσα σε αυτή τη ήττα πρέπει να υπάρχουν στοιχεία νίκης. Δεν μπορεί να τη θεωρήσετε μόνο ήττα το σημερινό. Εννοείται αυτό. Για μας, συγγνώμη χωρίς προσβολή, θεωρούμαστε κυπελούχοι. Ανάλογα με τη δυναμική μας, το ρόστερ μας και όλα έτσι. Αλλήμον. Πρώτα παλέψαμε πως μπορούσαμε να ήμασταν 100%. Είμαστε 99, να το πω έτσι, αν είναι χωρίς καμία έννοια του να πάρω το κύπελλο από τον Αθηναϊκό. Εντάξει, για τη δικιά μας προσπάθεια και για τη δική μας ομάδα και για τους δικούς μας στόχους. Έτσι, γιατί αν στην αρχή της χρονιάς λέγανε, σας λέει κάποιος στις περίδες πάλι για το Final Four, νομίζω ότι μισοί θα γελάγανε. Αλλά φαντάζομαι ότι εμείς είχαμε, μάλλον μέσα από την πορεία και την προσπάθειά μας, ανεβάσαμε σιγά σιγά τους στόχους. Και φτάσαμε στο να είμαστε στο Final Four, να είμαστε στη δεύτερη θέση στην κανονική περίοδο και με τα play-offs τώρα τι θα γίνει. Ανέβαζε τους στόχους κάθε μέρα η ομάδα των Εσπερίδων σύμφωνα με αυτό που πετύχαινε την προηγούμενη. Εσείς από άνοδο στόχων έχετε ένα προβληματάκι. Πού να τους πάτε τώρα τους στόχους σας? Τι στόχους έχετε πια ο Αθηναϊκός? Εντάξει, κατάξει του πρωταθλήματος. Αλλά είστε μια ομάδα πολύ δεμένη, μια ομάδα που τη βρίσκει τη λύση ανά πάσα στιγμή. Μια ομάδα που κινδυνεύει ο αντίπαλος από παντού. Στόχους. Στόχος. Ένας και μοναδικός. Να είμαστε καλύτερες και να παίξουμε καλύτερο μπάσκετ. Κάτι που ειδικά σε εμάς είναι λίγο δύσκολο μέχρι να το βρούμε. Αυτός είναι ο μοναδικός στόχος. Εντάξει, χωρίς να υποτιμήσουμε τις άλλες ομάδες. Υπάρχει διαφορά δυναμικό όπως και να έχει. Οπότε πρέπει και προσπαθούμε να είμαστε καλύτεροι και να προσφέρουμε θέαμα. Που νομίζω πως δεν το έχουμε καταφέρει ακόμα. Ελπίζω τα επόμενα 2-3-4 πόσα είναι να το καταφέρουμε. Στη συνέντευξη τύπου πριν του Final Four μιλήσαμε ότι θα ήταν υπέροχο να είναι γιορτή αυτό το Final Four. Το φινάλε ήταν εορταστικότατο. Η διαδικασία ήταν εορταστική για το σπορ. Αισθάνεστε ότι το μπάσκετ των γυναικών κέρδισε 2 πόντους ή παραπάνω? Νομίζω ότι γενικά το επίπεδο λόγω της οικονομικής κατάστασης έχει πέσει. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι η προσπάθεια που γίνεται στο γήπεδο είναι πολύ σημαντική από όλες τις ομάδες. Κάθε μια τη δυναμική που έχει. Τώρα το Final Four αυτό, το τουρνό αυτό, εγώ πιστεύω ήταν αρκετά ανταγωνιστικό. Και η ημιτελική και ο μικρός τελικός και ο μεγάλος. Οπότε θεωρώ, άσχετα αν περιμέναμε, φαντάζομαι όλοι περισσότερο κόσμο, ότι τα πράγματα ήταν πολύ καλύτερα σαν απόδοση, σαν θέαμα. Ναι, σαν θέαμα και αυτό που προσφέραμε σίγουρα ήταν καλύτερο. Απλά περιμέναμε περισσότερη προσέλευση κόσμου. Αυτό είναι η μόνη διαφορά. Κοιτούσα κατά τύχη χθες στο τελικό Ολυμπιακό Παναθηναϊκού στο βόλεϊ. Βλέπετε και ήταν γεμάτο, ήταν ένα γήπεδο γεμάτο. Οπότε. Έχουμε κάτι. Απλά κάτι άσχετο θέλω να πω. Το Μιχάλιο και το κύπελλο είναι αφιερωμένο σε μια πρώην παίκτρια των Εσπερίδων, την Ιωάννα Λυκοπούλου, η οποία την Παρασκευή έχασε τη μητέρα της σε ένα τροχαίο και ο πατέρας είναι στην ιδιωτική.
Εντάξει, είναι δύσκολα πράγματα, όπως και να έχει. Ο αθλητισμός είναι αθλητισμός, αλλά όπως και να έχει είναι δύσκολο. Και είναι αφιερωμένο σε αυτήν. Σας ευχαριστώ πολύ.